Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα, όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι για όλες τις ειδοποιήσεις στο σημείο αυτό. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρες, στο Facebook τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρένο σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ. Ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα τι είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα? Για να δούμε ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα? Με τα 10 ξύφη γυρίζεις πίσω και κοιτάς όλους τους ανθρώπους, όλες τις καταστάσεις που υπήρξαν και σε πρόδωσαν και σου δημιουργείται ένα άγχος πώς άφησες αυτό το πράγμα να συμβεί, πώς άφησες να συμβούν κάποια γεγονότα, πώς έφτασες ως εδώ τέλος πάντων. Από την άλλη βέβαια όμως έχεις και κάτι ελαφρυντικό, ότι ήταν πολλά τα εμπόδια στη ζωή σου, οπότε ναι, μπορεί να μην προλάβαινες σε όλα τα εμπόδια να τα ξεμπερδεύεις, να τα ξεκαθαρίσει, να το πω έτσι. Έφτασες εδώ που έφτασες περνώντας πάρα πολλά βάσανα και η αλήθεια είναι ότι είναι και πάρα πολύ καιρό όλο αυτό, πάρα πολύ καιρό. Με τα 10 ξύφη λοιπόν αφήνεις πίσω σου, τα αφήνεις τώρα όλα αυτά, άγχος, αγρύπνες νύχτες, φοβίες, είχες απομονωθεί, είχες φτάσει τη ζωή σου σε μια απόγνωση, όχι εσύ, οι καταστάσεις έφεραν σε αυτή την απόγνωση, αλλά αυτό ευτυχώς μένει πίσω και έχουμε ένα αστέρι εδώ και ένα βασιλιά πεντάκτηνων που θέλει, θα το βάλω από κάτω το αστέρι μόνο γιατί μπορεί να υπάρξει θέμα με το YouTube. Τέλος πάντων, εμείς το αστέρι κρατάμε. Έχουμε μια θεραπεία σε ό,τι αφορά το παρελθόν. Είναι σαν να λες ότι θα γίνουν οι αλλαγές, το πιστεύω, ή άρχισες λες να ελπίζω για ένα καλύτερο αύριο. Νιώθεις και ήρθε η ώρα να ανανεωθείς και με τον Άσο το Ράβο να σου δοθούν οι καινούριες ευκαιρίες. Τις ψάχνεις αυτές τις ευκαιρίες, δηλαδή μπήκε σε μια διαδικασία τώρα να βλέπεις τις δυνατότητές σου, να διπλώνει μια σπίθα έτσι από μέσα σου να βγαίνει και να παίρνεις μια πρωτοβουλία, ενώ πριν είπαμε μόνο αυτό δεν γινότανε, και αρχίζει να σε πιάνει ένας ενθουσιασμός. Με το βασιλιά πεντάκτηνων, ειδικά αν είσαι αγόρι, αν ακούς, τώρα με πιο πρακτικό τρόπο κοιτάς τη ζωή σου, τώρα νιώθεις καλύτερα στα οικονομικά σου, τα τακτοποιείς λίγο δηλαδή. Βέβαια το ίδιο θα πω και για τα κορίτσια εδώ, αλλά τα κορίτσια μπορεί να μας λέει μέχρι στιγμής ότι κάποιο άτομο γυρίζει πίσω ή καινούρια, βγάζει περισσότερο για επανασύνδεση, αλλά θα μπορούσε να είναι και καινούρια γνωριμία με την ευκαιρία, έτσι. Πάντως τα κορίτσια δέχονται στη ζωή τους έναν κύριο ο οποίος θα είναι σε εισαγωγικά η λέξη σωστός για αυτά, δηλαδή ένας άντρας ο οποίος με πολύ πρακτικό τρόπο θα της δείξει αυτής της κοπέλας εδώ ότι δεν θα την προδώσει, γιατί σου είπα τώρα και εσύ, έτσι πως είσαι, ξέρεις τώρα τα κατατόπια, δεν θα αφήσεις και εσύ να γίνει κάτι τέτοιο, έτσι. Ενώ στο παρελθόν είχες και εσύ μερίδιο ευθύνης που άφηνες αυτήν την ενέργεια. Όπα, έφυγε η κάρτα. Με τα 4 ξύφη εδώ βρίσκεσαι σε μια φάση που μπορεί να ασχολείσαι τώρα με διαλογισμό, οραματισμό, με προσευχή, να ξεκουράσεις το μυαλουδάκι σου, λες περίμενε γιατί χρειάζεται να με προστατεύσω, να ηρεμήσω, να δω τι θέλω. Έχεις και αυτό το πράγμα τώρα στο μυαλό σου. Συγκεντρώνεσαι λοιπόν και προσπαθείς να βρεις, όπως σου είπα, προστασία για σένα. Είπαμε ότι θα το κάνεις, θα προστατευτείς και απλά αυτός ο διαλογισμός που κάνεις είναι σαν να οραματίζεις ένα καινούριο μέλλον και καλά κάνεις. Και έτσι αυτό σιγά σιγά αρχίζει και σου δίνει δύναμη εσένα και έτσι δυναμώνεις. Όπως σου είπα πριν, κάπως αρχίσεις και αγαπάς περισσότερο τον εαυτό σου.
αυτή η δύναμη είναι εσωτερική. Αυτή η δύναμη βγαίνει από τα όρια που βάζεις για σένα στον κόσμο και το σεβασμό που δείχνεις εσύ στον εαυτό σου. Επίσης είναι μια κάρτα συγκλονιστική, γιατί βγάζει τη συγκλονιστική ψυχή σου αυτή η κάρτα, ότι έχεις τέτοια στοιχεία καλοσύνης που εντάξει λυπήθηκε και το σύμπαν, το έχω αναφέρει αρκετές φορές αυτό. Και έτσι κλείνει, Παναγία μου, μια δύσκολη κάρτα αυτή, άστα μην το συζητάς. Και έτσι με την κάρτα του Σκορπιού λοιπόν κλείνεις κύκλο, ο οποίος κύκλος αυτός έχει να κάνει με την αναγέννηση και με τις τεράστιες αλλαγές που έρχονται, που όπως αναφέρουμε συχνά σε ελευθερώνουν από ένα παρελθόν το οποίο δεν ήταν, ρε παιδί μου, τόσο καλό για σένα, και είναι το πόσο συγκλονιστικά σου απαντούν οι κάρτες με τη σειρά, δηλαδή ξεκουράζεις το μυαλό σου, ανακτάς τη δύναμή σου, κλείνεις με τους κύκλους σου του παρελθόντος και δεν έχεις πια αυτή την αυτοκαταστροφική τάση που είχες στο παρελθόν και ξεκινάς μια καινούρια αρχή, ολοκαίνουρια, μισό λεπτό, η οποία καινούργια αρχή έχει να κάνει αυτή και λες τώρα ότι εγώ θα κάνω πρωτότυπα πράγματα για μένα. Θα κάνω πρωτότυπα πράγματα για μένα χωρίς να φοβάμαι, με τις καινούργιες επιλογές που βλέπω, με τους καινούριους δρόμους που βλέπω μπροστά μου, και επίσης λες, συγκλονιστικό, με την κάρτα των εραστών, ένα ζευγάρι εδώ με το άλλο σου μισό λοιπόν, που έχει να κάνει, θα σου πω, έχει να κάνει με τους εραστές όπως σου είπα. Ένα ζευγάρι που πέρασε πάρα πολλά στη διαδρομή για να καταφέρει να έχει τα υλικά στο μέλλον. Τα υλικά έχει να κάνει και με το μυαλό τους, συγχρονίζεται το μυαλό τους εδώ, συγχρονίζεται τα θέλω τους, συγχρονίζεται το πάθος τους, συγχρονίζεται η αφύπνισή τους και συγχρονίζεται και το ότι και οι δύο είναι έτοιμοι να παλέψουν για αυτήν την αγάπη. Παλεύανε δηλαδή ο καθένας από τη δική του πλευρά, μέχρι τώρα πάλευε για να μπορέσουν να συναντηθούν ξανά, κάτω όμως από μία ισορροπία και μία επιλογή αυτή τη φορά, δηλαδή ξέρω ότι πάω εγώ εκεί εις γνώση μου, ενώ στο παρελθόν ενωθήκατε, αλλά δεν μπορούσατε να το διαχειριστείτε όλο αυτό γιατί δεν ήσασταν έτοιμοι, είπαμε, για κάτι τόσο μεγάλο. Βασίλισσα Πεντάκτηνο, βασιλιάς Πεντάκτηνο βγήκε πριν, βασίλισσα Πεντάκτηνο τώρα. Άρα ένα ζευγάρι το οποίο θέλει τη σταθερότητα και την ασφάλεια, όπως είπαμε, μέσα από πρακτικά πράγματα, όχι ξέρεις λόγια, μου δείχνεις, σου δίνω, μου δίνεις πρακτικά πράγματα. Γενικά είστε σε μια φάση που τώρα ίσως φροντίσατε τα παιδιά σας, είχατε και τέτοιες υποχρεώσεις και τώρα σιγά σιγά λέτε ότι ήρθε η ώρα να φροντίσω και εμένα. Μπορεί για πρακτικούς λόγους στο παρελθόν να χώρισες με αυτό το άτομο που συζητάμε τώρα, γιατί να είχες τα παιδάκια σου ή παιδί σου και να μην μπορείς να δοθείς 100% σε αυτή την ιστορία, γιατί έπρεπε να προστατεύσεις την οικογένειά σου και επίσης ήσουν ένα άτομο, λέει, που δούλευες πάρα πολύ και να μην είχες και τον απαραίτητο χρόνο για να δώσεις σε αυτόν εδώ τον κύριο που συζητάμε. Με τα 10 πεντάκτηνα τώρα όμως ποιο είναι το θέμα, ότι και οι δυο έχετε γίνει πιο σοφοί. Πάμε στα 10 πεντάκτηνα λοιπόν, δηλαδή τώρα λέτε ότι αυτό όταν θα ξαναενωθούμε δεν μπορεί παρά μόνο επιτυχία να έχει, γιατί μιλάτε και οι δυο για τη λέξη ασφάλεια, να νιώσετε ασφαλείς και οι δυο σας μέσα από μια οικονομική ευημερία και να έχετε τα προνόμια, τη γνώση τέλος πάντων του ότι πού πάω, τι θέλω. Μπορεί να ακούγεται πολλές φορές αυτό το πού πάω, τι θέλω κτλ. Αλλά στο τονίζω, στο παρελθόν δεν ήταν έτσι. Δεν το γνωρίζατε. Έλα, εντάξει, και με τον άσο τον όχι, με τον τροχό, συγγνώμη, γυρίζουν τα πράγματα. Είπαμε ο τροχός θα βγαίνει συνέχεια.
ειδικά το πρώτο τρίμηνο, μη σου πω μέχρι το Μάιο, θα βγαίνει συνέχεια αλλαγές, αλλαγές. Και η κάρτα του θανάτου και ο τροχός δεν μπορεί να είναι πραγματικά συγκλονιστικός, ο τρόπος που λένε οι κάρτες ότι θα αλλάξει η ζωή σου, τα πάνω κάτω, τα πάνω κάτω. Και επίσης λέει ότι αυτό είναι τι γραμμένο να γίνει, που στο μυαλό σας και οι δυο το ζητούσατε. Αυτό μην το ξεχνάς, σε όλη τη διαδρομή του ανοίγματος θα θυμάσαι ότι και οι δυο πάτε ο ένας τον άλλον και είναι γραμμένο να γίνει αυτό στο υποσυνείδητό σας και των δύο. Για να δούμε, ναι, άσος ξυφών, να αλλάξουν τα πράγματα, αυτό που λέγαμε πριν, τα δεδομένα αλλάζουν λοιπόν τώρα και τα βλέπετε και οι δύο πολύ καθαρά, πάρα πολύ καθαρά τα πράγματα και συγκεντρώνεστε, συνδέστε ψυχικά και συγκεντρώνεστε για αυτή την επιτυχία και οι δυο σας. Α, να το, αυτό τώρα εδώ πέρα, το μάτι του Θεού, το βλέπεις εδώ πάνω. Σας έδωσε και τους δυο την πληροφορία, γιατί σαν ζευγάρι τα διαλύσατε όλα στο παρελθόν, όπως βλέπεις εδώ. Τώρα σας έδωσε την πληροφορία πώς να το ξαναχτίσετε, αλλά κάτω από γερές βάσεις. Είπαμε ότι στο παρελθόν δεν υπήρχαν όλα τα στοιχεία για να το διορθώσετε. Δηλαδή δεν ήταν γερό το οικοδόμημα που είχατε. Είχατε σπίτι μαζί, ήσασταν σύντροφοι απλά, ό,τι και να ήσασταν, δεν υπήρχε γερή βάση. Τώρα λοιπόν, τι σας λέει με τον άσο των ξυφών και τον τροχό, γυρίζουν τα πράγματα γιατί συγκεντρωθήκατε, γιατί άλλαξαν οι αλήθειες σας και γιατί τα βλέπετε καθαρά. Βλέπετε καθαρά, πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Και ο άσος των ξυφών που έχει να κάνει με τα ζώδια του αέρα, έχουν να κάνουν με το μυαλό, σαν να ξεθολώνετε τώρα, σαν να ανοίγουν οι ιδέες, σαν να κατεβάζετε ιδέες, σαν να αρχίσατε να έχετε επιτυχία, την οποία άρχισε να σας δίνει αυτή τη δύναμη. Για να δούμε πού το πάει το άνοιγμα. Βασίλισσα ξυφών, πολύ ωραία. Ίσως τα κορίτσια μου να έχουν κάποιο διαζύγιο επάνω τους, έτσι. Αυτό σημαίνει ότι, ειδικά αν πάτε τώρα για μια κατάσταση πάλι σαν γάμο, σαν βάση, σαν συμβίωση, οτιδήποτε είναι αυτό, τώρα βάζετε τα όρια σας, αυτό είναι το θέμα, γιατί λέτε εγώ, σε μένα που έρχεσαι, εγώ τώρα θα τακτοποιήσω τη ζωή μου. Άρα λοιπόν, αφού εγώ τακτοποιήσω τη ζωή μου, εγώ θέλω αυτό και αυτό από σένα. Έτσι, ξεκάθαρα. Ίσως και στο παρελθόν να φοβόσουν να το πεις αυτό το πράγμα. Και τώρα θα πεις, εγώ θέλω αυτό και αυτό. Είσαι, κάπως έτσι. Για να δούμε. Το άλλο άτομο που θα κάνει τα βήματα, που βγαίνει στην ενέργεια του κρυού και τους δύο ράβδους, βρίσκεται στη φάση ότι και εγώ, λέει, εκεί που βρίσκομαι δεν νιώθω άνετα, δεν είμαι καλά, θέλω, πώς το λένε, θέλω να κάνω κάτι άλλο, απλά δεν ξέρω τη δική σου σκέψη για να πάρω τις αποφάσεις μου και σύμφωνα με αυτά που θα μου πεις, εγώ θα τα βάλω κάτω και θα τα δω και θα σου πω ότι ναι, πραγματικά δέχομαι αυτά που λες γιατί είναι αυτά που θέλω. Παρατήρησε κάτι τώρα. Αυτό το ζευγάρι, είπαμε, δεν είχε στο παρελθόν όλα τα στοιχεία, έτσι. Τώρα τι κάνει, τα έχει. Έχει την κούπα, έχει το ξύφος, έχει το ράβδο, έχει το νόμισμα. Ο καλός μάγος τι έχει το νούμερο 1 στην κάρτα, την κούπα, το ξύφος, το ράβδος και τα νομίσματα. Άρα λοιπόν, επιβεβαιώνει αυτός, το άλλο άτομο, ότι εγώ έρχομαι έχοντας όλα τα στοιχεία, δηλαδή τώρα ξέρω και εγώ πάρα πολύ καλά τι θέλω. Και να προχωρήσουμε σε αυτή την καινούργια αρχή. Είναι σαν να κάνετε ένα καινούριο κύκλο, σε έναν κύκλο όμως που δεν έχετε ξαναβρεθεί, σε έναν κύκλο που θα δείτε πρώτη φορά καταστάσεις, ανθρώπους καινούριους, ίσως και επαγγελματικά να αλλάξετε καινούρια ενέργεια και με την κάρτα της κρίσης που θα την βάλω από κάτω, γιατί έχει λίγο, ξέρεις, γυμνό εδώ. Και με την κάρτα της κρίσης ήρθε η ώρα, αυτό το μάτι που είναι εδώ πέρα που έβλεπες, που σας πέρασε
σας είδε, σας παρακολουθούσε όλο αυτό το χρονικό διάστημα, τι κάνατε, πώς εξελιχθήκατε κτλ. Τώρα λέει ήρθε η ώρα να πάρθουν οι τελικές αποφάσεις από το σύμπαν και μας είπε ότι με τα στοιχεία που μας έδωσε είδε το σύμπαν ότι έχετε, πώς το λένε, ξέρετε τι θέλετε και οι δύο, γιατί λέει στο παρελθόν ειδικά το αγόρι φερότανε παράξενα, και πήγαινε ερχόταν, δηλαδή δεν υπήρχε καθόλου σταθερότητα. Οπότε τώρα κοιτάζοντας πίσω και ο κλέφτης και ο βασιλιάς του νερού που είναι το αστέρι στην ουσία, που βγάλαμε πριν, αλλά απλά δεν μπορώ να το δείξω σαν κάρτα, επειδή είναι λίγο, είπαμε, με γυμνό. Κοιτάζοντας πίσω, τι κοιτάζει, δύο βασίλισσες οι οποίες τώρα έχουν οργανωθεί, έχουν οργανώσει τη ζωή τους. Δεν είναι, ξέρεις, έλα και ό,τι βρεις από τα κομμάτια μου που έχω καταρρεύσει και ήρθες εσύ και με έδωσες μία και κατέρευσα ακόμα περισσότερο. Τώρα βλέπει οι δύο βασίλισσες οι οποίες γίνανε δυνατές, γίνανε ισχυρές, γίνανε συγκεντρωμένες, δηλαδή όχι ακριβώς ετοιμοπόλεμες, οι σχέσεις δεν είναι για να πολεμάμε, αλλά έτοιμες για να βάλουν τα ωριά τους και έτοιμες για να σου πούνε ακριβώς τι θέλουν, γιατί τώρα το ξέρουν. Τώρα το ξέρουν τα κορίτσια τι θέλουν. Όχι ότι δεν ξέραν τι θέλαν, δεν μπορούσαν να το διαχειριστούν γιατί δεν είχαν τις δυνατότητες. Η λέξη κλειδί στο σημερινό άνοιγμα είναι η δυνατότητα. Δεν είχα τις δυνατότητες, λέει το κορίτσι. Ενώ τώρα τις έχω γιατί δυνάμωσα. Γιατί από όπου ζήτησα βοήθεια δεν την πήρα. Ίσα ίσα όταν με βρίσκανε αδύναμη με σβρώχνανε να φύγω, να πέσω κι άλλο, μπουμ, κάτω στον κρεμό. Με τον τροχό λοιπόν στο κέντρο, άνθρωποι και καταστάσεις, εδώ βλέπουμε ότι κάποιοι καλοπέρασαν στις πλάτες σου, κάποιοι ξόδεψαν στις πλάτες σου, κάποιοι έζησαν μελαγνία στις πλάτες σου. Εδώ τώρα εσύ δυναμώνεις και λες, όπα παιδιά, εντάξει, εγώ όμως θα πάρω την κατάσταση στα χέρια μου, είμαι στο σημείο ακριβώς αυτό που παίρνω την κατάσταση στο χέρι μου, γιατί και το σύμπαν μου έδωσε τον έλεγχο εμένα, όπως δηλαδή το πήρε τον έλεγχο το σύμπαν από εμάς και μου τον δίνει ξανά τον έλεγχο για να κάνω αυτές τις αλλαγές, το κάρμα δηλαδή να το αλλάξω, μέσα από γεγονότα τα οποία θα είναι απρόσμενα. Όταν βλέπεις λοιπόν ένα κλέφτη εδώ να έρχεται πίσω και να ζητάει συγγνώμη και να λέει έκανα λάθος και δεν ήξερα πώς να γυρίσω και ντρέπομαι να σε αντικρίσω, είναι ένα είδος συγγνώμης. Αυτό το οποίο είναι μια αλλαγή για σένα. Μεγάλη. Λες τι γίνεται, πώς άλλαξε αυτός. Όμως είπαμε το μάτι του Θεού τα βλέπει όλα και είπαμε και το άλλο ότι έπρεπε να σας αφυπνήσει και τους δύο, να σας κάνει να δείτε τι είναι η ζωή, γιατί αυτό το ζευγάρι το συγκεκριμένο πρέπει, δεν ξέρω αν έχετε παιδί μαζί, αλλά αυτό που θα αφήσετε πίσω σας θα είναι κάτι συγκλονιστικό που θα το μιμηθεί κάποιος άλλος, δηλαδή θα θέλει να ζήσει αυτή την αγάπη τη συγκεκριμένη κάποιος άλλος. Μάλιστα. Ωραία το πάτε. Ωραία, πάμε να κάνουμε και τις ερωτήσεις μας εδώ. Πάμε να δούμε λίγο τον τροχό εδώ. Πάμε να δούμε ο τροχός. Για να δούμε. Με τον τροχό εδώ τι γίνεται. Δηλαδή βρισκόμαστε, είπαμε, στο σημείο των αλλαγών. Ή θα πας μπροστά, πίσω τώρα που κοιτάζει ο κλέφτης και τα 10 ξύφη που μου έχεις βγάλει, αν θα πας πίσω, μετά θα κάτσεις πολύ καιρό εκεί πέρα. Αν δεν συμμορφωθείς με το μέλλον και το ότι έπρεπε να δυναμώσεις, θα καθίσεις κι άλλο μέχρι να πάρεις τα μαθήματά σου και δεν θα σου αρέσει. Λοιπόν, πάμε στον τροχό. Γυρίζει λοιπόν ο τροχός, βρισκόμαστε σε μια φάση που παίρνουμε αποφάσεις κατά επιλογή, το τονίζω, για να δούμε εδώ. Και εδώ δείχνει τα ποντίκια ότι αυτά όλα, είναι σαν τα 10 ξύφη, σκέψου τα ποντίκια, αυτά όλα τα άτομα
δεν τους έχεις πια εμπιστοσύνη, βλέπεις ότι το μόνο που σου έδωσαν ήταν δυσκολίες και τίποτα άλλο, οπότε θα τους τελειώσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, θα ψάξεις, λες, να βρεις λύσεις για αυτήν την ιστορία, για τα ποντίκια που έχεις γύρω σου, για να αλλάξεις με πράξεις εσύ, να ανοίξεις την πόρτα και να διώξεις οτιδήποτε είναι εχθρικό απέναντι σε σένα και τον άλλον άνθρωπο. Και να ξεπεραστούν όλα τα εμπόδια. Εδώ θα σου πω ότι μήπως και αυτά τα ποντίκια σου πούνε όλες τις πληροφορίες, δεν ξέρεις όλες τις πληροφορίες εδώ, μήπως έχεις και μια τέτοια ενέργεια. Με το νούμερο 1 και τον καλό μάγο, κάποιος πρέπει να έρθει προς τα εσένα, αλλά πρέπει να ταξιδέψει. Και πρέπει να ταξιδέψει με οποιοδήποτε μεταφορικό μέσο, άρα έχετε πολύ μεγάλη χιλιομετρική απόσταση και αυτό το άτομο, λέει, αναχωρεί από τον τρόπο ζωής που ζει, με εξέλιξη και αναπτύσσεται, δηλαδή αναπτύσσει τη σκέψη του σε σχέση με εσένα και παίρνει πολύ σημαντικές αποφάσεις. Με τα 10 πεντάκτηνα, στα 10 πεντάκτηνα δείχνει το αγόρι που μας ενδιαφέρει ότι αυτό πια έχει οριμάσει πάρα πολύ. Για τα 10 πεντάκτηνα η αρχική η ενέργειά του είναι η ορίμαση, είπαμε, έτσι, είναι η σοφία που λάβαμε, η γνώση. Και τι θέλει να σου πει, ότι κοιτάζει και αυτός τα ποντίκια και αυτός τα ξέρει. Και επίσης θέλει να σου πει γεγονότα σε σχέση με τα... Έλα, εντάξει, εντάξει. Εντάξει, θέλει να σου πει γεγονότα σε σχέση με αυτά τα ποντίκια και έτσι αυτό το ζευγάρι κοιτιέται. Θα στο ξαναδείξω ακόμα μια φορά, γιατί αν έβγαιναν έτσι θα ήσασταν πλάτη, που σημαίνει ότι θα είχαμε προβλήματα πολλά. Αυτό το ζευγάρι αντιμετωπίζει στα ίσια τους εχθρούς του, στα ίσια όμως, ξέρουν και οι δύο ποιος είναι, τι έχει συμβεί, τι εμπόδια μπήκανε, τα ξέρετε. Και έτσι το αγόρι που ήταν το πιο αναποφάσιστο μέχρι τώρα, εσείς με τη δύναμή σας το κάνετε να αποφασίσει. Βλέπεις 2 ράβδι και εδώ είναι το δίλημμα σε εισαγωγικά, είναι η διασταύρωση, όπως θες πες το, είναι το δίλημμα. Δίλημμα, 2 ράβδι, δίλημμα, η διασταύρωση, σκέψου. Είχε πολλά διλήμματα αυτό το αγόρι, γιατί αυτά τα ποντίκια που δεν είναι 1, δεν είναι 2, είναι πολλά περισσότερα, έκαναν και είπαν πράγματα τα οποία δεν μου λέει τι, αλλά βλέπεις και οι δυο σας έπεισαν τα ποντίκια ότι εσείς είστε οι εχθροί και όχι τα ποντίκια. Και έτσι έπρεπε να γκρεμιστείτε για να καταλάβετε ότι τελικά δεν ήσασταν εσείς οι εχθροί, τα ποντίκια ήταν οι εχθροί. Πάμε να δούμε πάνω στον τροχό. Ναι, είναι η καινούργια αρχή, όχι στον τροχό, στην κρίση. Εδώ είναι η κάρτα της κρίσης από κάτω. Η καινούργια αρχή λοιπόν με τους πελαργούς, που οι πελαργοί τι φέρνουν, την αλλαγή. Και οι πελαργοί την άνοιξη, δεν είναι, που μετακινούνται, πότε μετακινούνται, φαντάζομαι την άνοιξη. Γι' αυτό και λέει ότι εγώ θα ταξιδέψω, ένας από τους δυο σας, ταξίδι, μετακίνηση, θα ταξιδέψω για να αρχίσουμε να έχουμε πρόοδο. Γιατί προφανώς η απόσταση που έχετε, γιατί κάποιος είπαμε αναχώρησε, να πάει να ανακτήσει τις δυνάμεις του και τώρα έρχεται με άλλες δυνάμεις, αυτό που λέγαμε πριν, μεταμορφωμένος, αλλαγμένος ή αλλαγμένη, για να κάνει την κίνηση και να σας δοθούν οι ευκαιρίες για αυτήν την καινούρια αρχή. Μάλιστα. Άρα, κάτσε λίγο, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Θα σου πω γιατί είδα την επόμενη, γι' αυτό θα σου πω. Και ξαναβγάζουμε την κάρτα του θανάτου δίπλα, με αυτή την τράπουλα που είμαστε τώρα. Και αυτή η κάρτα μας λέει ότι ένα τέλος φέρνει μια καινούρια αρχή. Μέσα από αντικατοπτρισμό, κάπως έτσι, γιατί λέει σε αυτές τις αλλαγές είδε αυτό το άτομο και εσύ, το μέσα σας,
τον καθρέφτη σας, ότι είστε ο ένας καθρέφτης του άλλου και έτσι κάνατε τις αλλαγές. Άρα αυτός ο άνθρωπος ήρθε για να σου δείξει πράγματα, εσύ το ίδιο, πράγματα τα οποία δεν ξέρατε ότι τα είχατε και μπορεί στην αρχή να σε θύμωσαν αυτά τα πράγματα ή να τον θύμωσαν, αλλά μετά είδατε ότι ήταν κομμάτι σας αυτά. Τα είχατε μέσα σας και δεν θέλατε να τα αντιμετωπίσετε ή να τα αναγνωρίσετε. Αυτά λοιπόν που εδώ κάνετε ένα ξεδιάλεγμα, να σου το πω έτσι, κρατήσατε τα καλά και αφήνετε τα άσχημα να φύγουν. Πάμε στη βασίλισσα των πεντάκτηνων. Εδώ δείχνει ένα φίδι. Εδώ υπάρχει κάποιο πρόσωπο γυναικείο που αποπλάνησε το αγόρι και το έκανε αυτό με πολύ μεγάλη ίντρικα. Μιλάμε, έγινε χαμός εδώ και η εξαπάτηση αυτή έχει να κάνει με το είχατε δει τον άνθρωπό σας τελείως διαφορετικό. Μέσω μίας νύχτας τον είδατε αυτόν τον άνθρωπο τελείως διαφορετικό. Αυτό έγινε με εξαπάτηση και εδώ είναι το θέμα. Το κλειδί είναι ότι εσείς τώρα τα μαθαίνετε ή τα μάθατε πρόσφατα. Αυτό είναι το κλειδί, αλλά και αυτά τώρα τα μαθαίνει ο άνθρωπός σου, γι' αυτό βρίσκεται σε δίλημμα. Πάμε πάνω στον πύργο που είναι πολύ σημαντική κάρτα. Ακριβώς βγήκαν τα πουλιά που είναι η γνώση. Εδώ είναι που σου... τι ωραία που στα λέει. Εκπαιδευτήκατε λοιπόν τώρα όλο αυτό το διάστημα, λάβατε γνώση, τεράστια γνώση, τι είναι τα καρμικά. Ποια είναι τα κρυμμένα πράγματα, τι αποκαλύψεις σας γίνανε, αποκαλύψεις σημαντικές. Τα μυστικά βγήκαν στην επιφάνεια. Προπονηθήκατε για κάτι πολύ συγκλονιστικό, προπονηθήκατε για τους εραστές. Τι είναι το κάρμα αυτό, το μάθατε. Εντάξει, μπορεί 100% κανένας δεν ξέρει ακριβώς και πού φτάνει όλο αυτό. Γιατί είναι κάτι συγκλονιστικό που εξελίσσεται συνέχεια και εγώ νομίζω ότι δεν έχει τέλος. Συνέχεια τα ζευγάρια εξελίσσονται και σε αυτή τη ζωή και σε παράλληλη ζωή και σε επόμενη ζωή. Όπως θέλεις, πες το ό,τι θέλει να γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Πάντως, εγώ καταλαβαίνω ότι οι ψυχές εξελίσσονται. Αυτό καταλαβαίνω. Πάμε να δούμε στα 4 ξύφη, τι σου είπα πριν, διαλογισμός, προσευχή και οι δυο σας έχετε αυτή την ενέργεια. Δηλαδή έχετε ασχοληθεί με την προσευχή σας ή το πιστεύετε πολύ αυτό, γιατί μόνο η πίστη είχε μείνει στο τέλος, η αλήθεια είναι. Κάπως το πιστεύατε γιατί ήταν πολύ μακρύς ο δρόμος, πάρα πολύ μακρύς ο δρόμος και έμεινε μόνο αυτό το κομμάτι της, ότι θέλω να το πιστέψω, το πιστεύω και μπορεί και γύρω σας να μην δεν το πιστεύανε, αλλά δεν σας ενδιέφερε. Πάμε να δούμε στον κλέφτη επάνω τι βγαίνει. Ο κλέφτης, μάλιστα. Ο κλέφτης μας βγάζει τον πύργο του, αν θυμίσου λίγο, πύργος εδώ, πύργος εδώ. Άρα και το αγόρι και το κορίτσι είχε μαύρα μεσάνυχτα στο τι είναι το κάρμα, μάλιστα. Τώρα συνεννοηθήκαμε. Θα μπορούσε ο ένας να ξέρει. Δεν ξέρατε καθόλου, άρα δεν εκτιμήσατε την σχέση όταν την είχατε. Δεν την εκτίμησε ούτε ο ένας ούτε ο άλλος. Η βασίλισσα Ξυφών βάζει όρια λοιπόν, μάλιστα, για το αν θα γυρίσει το αγόρι στο σπίτι, για να βρούνε τις λύσεις. Βλέπεις το σπίτι, το αγόρι να ανοίξει την πόρτα, να μπει μέσα, να πάει στο κορίτσι. Πήρε λοιπόν τα μαθήματά του και στην κάρτα των εραστών βγαίνει το ίδιο πράγμα στην ουσία, η αγάπη. Είπαμε, μεταμορφωμένη, βλέπεις εδώ τις πεταλούδες, αλλαγμένη βγαίνει αυτή η αγάπη, συγκλονιστικά. Γιατί αφήνετε πίσω τους εχθρούς όλους και πάτω ένα στον άλλο. Σκέψου εδώ τώρα, πω τι ωραία, τι ωραία. Άρα λοιπόν, όλο το άνοιγμα έχει να κάνει με ότι τη γυρνάτε στο παρελθόν και ίδιο. Άρα είναι ξεκάθαρα άνοιγμα όπως και να έχει για επανασύνδεση. Γυρνάτε και οι δυο σας στο παρελθόν. Έχετε μία απογοήτευση γιατί λέτε ότι αφήσατε αρκετό χρόνο να περάσει από το άγχος ή τις φοβίες σας
Επίσης λέει ότι και οι δύο μπορεί να είχατε ένα κομμάτι ότι αρρωστήσατε ψυχικά, μπορεί να χρειάστηκε να πάρετε φάρμακα για την ψυχική σας υγεία. Δεν κατανοήσατε ακριβώς τι συμβαίνει με το κάρμα, δεν το κατανοήσατε, κάτι που θα ήταν πάρα πολύ σημαντικό, ήτανε, αλλά θέλατε και άλλο χρόνο. Αυτό το επίπεδο που πάτε τώρα είναι πολύ υψηλό, πάρα πολύ υψηλό, έχετε ανέβει σαν έχετε ανέβει 10 σκαλοπάτια τώρα, πάρα πολύ υψηλό επίπεδο. Και αυτή η στιγμή τώρα που διανύουμε, και έτσι είναι και γενικά για όλους, είναι πολύ, πολύ σημαντική για τις αλλαγές που έρχονται. Μην ξεχνάμε, είπαμε, θα το ξαναπώ, ότι έχουμε 2 μήνες μπροστά μας επανασυνδέσεων χαμός. Απλά λέει τώρα, λόγω έλλειψη κατανόησης του παρελθόντος, λίγο επειδή θα δεις αυτόν τον άνθρωπο αλλαγμένο, αλλά και εσύ θα είσαι αλλαγμένη, θα δεις ότι θα συνδεθείτε αμέσως πάλι, αλλά θα είστε διαφορετικοί και θα το πιάσετε από την αρχή τελείως. Πολύ, πολύ. Δηλαδή θα κάνετε πρωτοτυπίες. Θα κάνετε πράγματα τα οποία σου είπα δεν θα φοβάσαι καθόλου. Θα είναι τώρα σου έχω εμπιστοσύνη. Θα πας έτσι, δεν θα του το. Μπορεί να του το πεις κιόλας, εντάξει. Αλλά θα πας έτσι με εμπιστοσύνη. Δεν θα φοβάσαι σε αυτή τη διαδρομή καθόλου. Και η μετάβαση θα γίνει τόσο πολύ ομαλά που δεν θα το πιστεύεις κιόλας. Γιατί λέει ότι τώρα δείχνεται πολύ μεγάλη προσοχή στα σημάδια, στα λόγια. Παλιότερα δεν τα βλέπατε αυτά. Δηλαδή ήταν μπροστά ο εχθρός και δεν τον έβλεπες. Μετά άρχισες να το βλέπεις. Τώρα το ξέρεις από χιλιόμετρα. Έχει μια διαφορά όλο αυτό. Και γενικότερα εδώ δείχνει ότι θα δείξετε το μεταξύ σας πάνθος, θα συνδεθείτε αυτόματα ειδικά σεξουαλικά και θα δείξετε ότι ακόμη και σε αυτό το τομέα, το σεξουαλικό, θα δείτε ότι θα συνδεθείτε αμέσως, ενώ στο παρελθόν και εκεί υπήρχε μια γκρίνια, μια συνανοησία, είχατε νεύρα, δηλαδή θέλετε ο ένας τον άλλον ερωτικά και κάνατε σαν να μην δεν θέλετε, γιατί ήθελε ο ένας να πλησιάσει τον άλλον και κανένας δεν πλησίαζε τελικά. Και όλο αυτό θα σας φέρει και μια οικονομική ευημερία στο σπίτι σας και με τον τροχό στις αλλαγές που θα γίνουν στη ζωή σας. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα ένα hype. Αν έχεις κάνει εγγραφή στο κανάλι σε ευχαριστώ, αν δεν έχεις κάνει και θέλεις να κάνεις σε ευχαριστώ ξανά. Αν κάνεις, πάτησε το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ όταν θα ανέβει το βίντεο. Απ' την άλλη, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Taromania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 το βράδυ κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα. Έτσι και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου και να ξέρεις πάντα ότι όταν αφήνεσαι στη ροή θα έρθουν και οι λύσεις, θα έρθουν και όλα. Αυτό το συγκεκριμένο ζευγάρι πέρασε απίστευτα χάλια τώρα εντάξει, απίστευτα πράγματα, πολλά τα διλήμματα, πολλές οι ίντριγκες, αλλά στο τέλος τα καταφέρνει γιατί η αγάπη στο τέλος πάντα κερδίζει. Να είσαι καλά.